Τι κάνετε κύριε Μαλαξμένα. Ποιος θα δώσει να διάκατσετε. Εσύ, έλα εδώ Μπομπίρα, έλα εδώ. Θέλω να ακούσω μουσική. Έλα εδώ. Ναι. Τσάκης. Έλα. Άρα. Τραγούδα. Τι είπα κι άλλο. Κάτσε ρε, τραγούδα. Δεν θα τέλος, απλά θα παλέψω. Άλλαξε. Φεύγοντας να πάρεις ό,τι θες. Άλλαξε. Αλλάξω. Ναι. Τι σου έχω κάνει, πες τι σου έχω κάνει. Κι αξίζω τέτοια συμπεριφορά. Άλλαξε ρε Μαλαξμένο. Πήγαινε ψηλά. Έχεις κάνει τη ζωή μου κόλαση. Να σου φύγω και Έχεις ψηλά. να πες. Ψηλά έχεις πάνω σου. Ρίξε με. Έλα, βγεις εξέλε. Πες και τον ιερό το λόγο. Τον ιερό το λόγο θέλω να